Γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα κέικ σοκολάτας. Κέικ σοκολάτας όμως, το οποίο δεν θα ψήσουμε στο φούρνο. Είναι εύκολη συνταγή, να την ακολουθήσετε, υπερπαραγωγή, σοκολάτα. Έτσι, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 3 αυγά, 430 γραμμάρια ζάχαρη, και 200 γραμμάρια βούτυρο. Το βούτυρο να είναι λιωμένο. Είναι από τις πιο εύκολες συνταγές. Θα χτυπήσουμε λίγο με τον αυγοδάρτη. Σε ένα κόσκινο θα βάλετε 100 γραμμάρια κακάο, 300 γραμμάρια αλεύρι, μία κουταλιά του γλυκού σόδα, μία κουταλιά του γλυκού μπέικιν. Όταν έχουμε κακάο πάντα το κοσκινίζουμε, γιατί δεν θέλουμε να έχουμε σβόλους. Ωραία. Θα ρίξουμε μία τσιμπιά αλάτι. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. ...430 γραμμάρια γάλα, θα να το ανακατέψουμε και λίγο με μία μαρίζ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, θα ζυγίσουμε και θα το χωρίσουμε σε 3 ίσα μέρη. Όπως σας είπα, έχουμε χωρίσει τη ζύμη μας σε 3 ίσα μέρη. Σε μία κατσαρόλα 25 θα ψεκάσουμε με λίγο σπορέλαιο, θα βάλουμε μία λαδόκολλα, και θα ρίξουμε το πρώτο μας μείγμα. Θα απλώσουμε λίγο. Ανάβουμε τη φωτιά μας πολύ χαμηλά, βάζουμε την κατσαρόλα επάνω και σκεπάζουμε με το καπάκι. Το αφήνουμε να ψηθεί το κέικ μας. Έχει περάσει ένα δεκάλεπτο. Αυτό δύο πράγματα θέλω να μου προσέξετε. Το ένα είναι, αν το καπάκι έχει τρύπα θα πρέπει να τη βουλώσετε με ένα χαρτάκι, έτσι, γιατί θέλουμε τους υδατμούς μέσα, να μην μας καεί το κακάο. Και το δεύτερο είναι πάρα πολύ χαμηλή φωτιά. Εντάξει, μην μου το βάλετε, βλέπετε, είναι ίσα που ανάβει. Εάν έχετε ηλεκτρικό μάτι θα το βάλετε στο 2. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Βλέπετε, έχει ψηθεί.
θα μου το αφήσετε να ψηθεί. Μην το φοβηθείτε, δεν καίγεται. Έτσι, θα καταλάβετε ότι είναι έτοιμο, από το σταματήσει, αυτό θα σταματήσει να γυαλίζει. Έτσι, μόλις σταματήσει και γυαλίζει, είναι έτοιμο. Τα κέικ μας είναι έτοιμα. Εντάξει, τα βάζουμε στην άκρη. 500 γραμμάρια γάλακτος φυτική, κρέμα γάλακτος φυτική. Εάν θέλετε θα σας πω σε λιγάκι. Τη χτυπάμε να γίνει σαν τη γη. ...20 γραμμάρια κακάο. Προσέξτε, αν θέλετε να βάλετε κανονική κρέμα γάλακτος, δεν θα βάλετε το κακάο, θα αυξήσετε λίγο την πραλίνα του φουντουκιού που θα βάλουμε σε λίγο. Ωραία. Συνεχίζουμε το χτύπημα. Και τέλος θα βάλουμε 200 γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού. Προσέξτε, εάν θα βάλετε κανονική κρέμα γάλακτος, θα βάλετε 300 γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού, εντάξει. Γιατί η κρέμα γάλακτος, η κανονική, δεν έχει ζάχαρη. Ανακατεύουμε λιγάκι. Πάμε να στήσουμε. Προσοχή, μην ξεχάσετε να βγάζετε τις λαδόκολλες. Εντάξει. Όπως είναι θα τη βάλουμε λίγο στο ψυγείο τώρα να δέσει καλά και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Το κέικ μας για λίγο στο ψυγείο έχει δέσει και τώρα θα κάνουμε, θα του βάλουμε τρούφα. Λοιπόν, είδατε πόσο εύκολο είναι να το φτιάξετε, είναι πανεύκολο, θα το ευχαριστηθείτε, χωρίς φούρνους, χωρίς τίποτα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, κομμένο θα το δείτε στην αρχή και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!